Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να πάρουμε αριθμό εκμεταλλευομένο από την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Είχα πολλές ερωτήσεις από φίλους του καναλιού. Θεώρησα ότι, στο παρελθόν δηλαδή, ότι δεν ήταν κάτι δύσκολο, αλλά οι ερωτήσεις συνεχίζονται από φίλους του καναλιού, οπότε θα κάνουμε ένα βίντεο να δείξουμε τα πολύ γρήγορα και απλά βήματα του πώς μπορεί κάποιος να αποκτήσει αριθμό εκμεταλλευομένου από την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας ή ΙΠΑ. Πάμε λοιπόν να δούμε. Η σελίδα στην οποία πρέπει να μπούμε, και θα το βάλω και κάτω στην περιγραφή, είναι uas.hcaa.gr. Μόλις μπούμε εδώ πέρα μέσα θα μας βγάλει αυτή την... η αρχική σελίδα βασικά είναι αυτή εδώ πέρα, Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας κτλ. Έχω διαβάσει τους όρους, εντάξει, πατάμε παραπέρα στο πράσινο. Σε αυτό λοιπόν το σημείο θα μας ζητήσει να βάλουμε τους κωδικούς TaxisNet. Πρέπει να έχουμε TaxisNet για να συνδεθούμε στο σύστημα και να βγάλουμε αριθμό εκμεταλλευομένο. Πάμε λοιπόν να τους βάλουμε τους αριθμούς. Μόλις βάλουμε τους αριθμούς, το username και το password του TaxisNet, θα μας βγάλει μια επόμενη οθόνη στην οποία θα λέει: σας ενημερώνουμε ότι για το σκοπό της ηλεκτρονικής ταυτοποίησης κτλ. Μας ενημερώνει ότι το TaxisNet θα δώσει πρόσβαση στο σύστημα της ΙΠΑ για να μπορείς να κάνεις login κτλ. Προφανώς πατάμε συνέχεια, αποστολή, και εν συνεχεία μας βγάζει στην πρώτη σελίδα όπου λέει δήλωση στοιχείων, και σε αυτό το σημείο θα πρέπει να βάλουμε τα στοιχεία μας. Οπότε θα τα έχω θολωμένα εδώ πέρα, εντάξει, για ευνόητους λόγους. Οπότε πάμε να γράψουμε τα στοιχεία. Θα πρέπει να βάλουμε όλα τα στοιχεία όπως βλέπετε: αριθμό αστυνομικής ταυτότητας, εκδούσα αρχή, γενικώς όλα, οδό, αριθμό κτλ. Τα γράφουμε και στα λατινικά και πάμε να το κάνουμε για να πατήσουμε συνέχεια. Αφού λοιπόν προσθέσουμε όλα τα στοιχεία μας, αναλυτικά ό,τι ζητάει, πατάμε συνέχεια. Θα μας πετάξει ένα παραθυράκι το οποίο θα λέει διάφορα πραγματάκια, αποδέχομαι τους όρους. Και σε αυτό το σημείο θα σας στείλει ένα email όπου θα πρέπει να κάνετε αποδοχή για να μπορέσετε ουσιαστικά να προχωρήσετε παρακάτω. Αφού λοιπόν επιβεβαιώσουμε το email μέσω του κινητού τηλεφώνου, θα πάμε στην αρχική σελίδα. Εδώ το έκανα μέσω κινητού τηλεφώνου, οπότε εδώ δεν με το αναγνώριζε. Πάμε αρχική σελίδα και πλέον είμαστε στην αρχική σελίδα της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας στην ΙΠΑ για να μπορέσουμε να βγάλουμε αριθμό εκμεταλλευομένου. Πού θα πάμε? Θα πάμε στο δεύτερο τετραγωνάκι εδώ πέρα που λέει εκμεταλλευόμενος μοιαία, αίτηση εκμεταλλευόμενος μοιαία. Αυτό μας ενδιαφέρει, δεν μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Και σε αυτό το σημείο βλέπετε ότι απάνω λέει η αίτησή σας ακόμα δεν έχει αποθηκευτεί. Πάμε από κάτω, ελέγχουμε όλα τα στοιχεία που έχουμε βάλει από πριν, μας τα έχει κάνει μεταφορά σε αυτή τη φόρμα. Πατάμε προσωρινή αποθήκευση και μόλις πατήσουμε προσωρινή αποθήκευση θα μας βγάλει στο ίδιο που ήμασταν και πριν, απλά εδώ η μόνη διαφορά είναι ότι έχει πλέον εκτός της προσωρινής αποθήκευσης και το κουμπάκι υποβολή ή ακύρωση αίτησης. Εμείς θέλουμε να πατήσουμε το υποβολή, πατάμε το υποβολή και περιμένουμε να μας εκδώσει η ΙΠΑ αριθμό εκμεταλλευομένου. Και αυτή ήταν όλη η διαδικασία. Νομίζω ότι είναι αρκετά απλή. Περιπλέκεται λίγο όταν είναι να βάλουμε τις άδειες μέσα. Θα το δείξουμε σε άλλο βίντεο αυτό. Αλλά εδώ πέρα μιλάμε για κατόχους drone κάτω από 250 γραμμάρια που δεν χρειάζονται άδεια Α1, Α3, αλλά χρειάζονται αριθμό εκμεταλλευομένου, και αυτός είναι ο τρόπος για να τον εκδώσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, ερωτήσεις, και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!